Γεια σας φίλοι μας, καλώς ήρθατε στο The Language Ear, Comprehensible Input for Learners. Γεια σας και από εμένα. Πρέπει να πούμε ότι αυτό το επεισόδιο είναι για εκπαιδευτικούς σκοπούς, είναι σχεδιασμένο για όσους μαθαίνουν ελληνικά και φυσικά για όσους ενδιαφέρονται για την ιστορία. Και σήμερα έχουμε ένα θέμα τεράστιο. Ένα όνομα που όλοι γνωρίζουν, Κλεοπάτρα. Αλλά η εικόνα που έχουμε συνήθως στο μυαλό μας, αυτή του Hollywood, της μοιραίας γυναίκας, Μάλλον δεν έχει και πολύ σχέση με την πραγματικότητα. ακριβώς. Στόχος μας σήμερα λοιπόν είναι να διαχωρίσουμε τον μύθο από την ιστορική αλήθεια. Να δούμε την Κλεοπάτρα όχι ως αγινεύτρα, αλλά ως αυτό που πραγματικά ήταν. Μια πανέξυπνη Ελληνίδα μονάρχης. Η τελευταία μεγάλη ηγεμόνας της ελληνιστικής εποχής που αγωνίστηκε να σώσει το βασίλειό της από την αναπόφευκτη επέκταση της Ρώμης. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Ποια ήταν πραγματικά η Κλεόπατρα? Από πού κρατούσε η καταγωγή της? Κοίτα, αυτό είναι το πρώτο σημείο που συχνά παρεξηγείται. Η Κλεοπάτρα ήταν η τελευταία της δυναστείας των Πτολεμαίων. Μιας μακεδονικής ελληνικής οικογένειας. Ακριβώς. Δεν ήταν Αιγύπτια, ήταν Ελληνίδα. Οι πρόγονοί της κυβερνούσαν την Αίγυπτα για σχεδόν 300 χρόνια, από την εποχή του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Αλλά πολιτισμικά παρέμεναν Έλληνες. Μιλούσαν ελληνικά στην αυλή, λάτρευαν τους Έλληνες θεούς, ζούσαν δηλαδή σε μια φούσκα ελληνικού πολιτισμού μέσα στην Αίγυπτο. Ναι, και αυτό ακριβώς κάνει την Κλεοπάτρα τόσο ξεχωριστή. Εδώ φαίνεται η ιδιοφυΐα της από νωρίς. Ήταν η πρώτη και η μόνη από ολόκληρη τη δυναστεία της που μπήκε στον κόπο να μάθει την Αιγυπτιακή γλώσσα. Κάτι που σήμερα μας φαίνεται αυτονόητο για έναν ηγέτη, αλλά τότε ήταν ριζοσπαστικό. Και δεν το έκανε από απλό ενδιαφέρον. Ήταν μια κίνηση στρατηγικής σημασίας. Εννοείς για να συνδεθεί με το λαό της? Όχι μόνο. Κυρίως για να συνδεθεί με το ιερατείο. Το Αιγυπτιακό ιερατείο ήταν μια τεράστια πολιτική και οικονομική δύναμη. Μαθαίνοντας τη γλώσσα τους, η Κλεοπάτρα μπορούσε να διαπραγματευτεί απευθείας μαζί τους, χωρίς μεσάζοντες. Εξασφάλιζε τη βάση της εξουσίας της δηλαδή. Ακριβώς. Και δεν σταμάτησε εκεί. Ο Πλούταρχος λέει ότι μιλούσε πολλές γλώσσες. Αθιοπικά, αραμαϊκά, αραβικά. Ναι, διάβασα και κάτι που μου έκανε τεράστια εντύπωση, ότι μιλούσε και παρθικά. Μάλιστα. Και αυτό είναι το κλειδί. Η Πάρθη ήταν ο μεγαλύτερος εχθρός της Ρώμης στα ανατολικά. Άρα, το να μαθαίνει τη γλώσσα τους δεν ήταν ακαδημαϊκή περιέργεια. Ήταν συλλογή γεωπολιτικών πληροφοριών. Προετοιμαζόταν για κάθε ενδεχόμενο. Έπαιζε σκάκι σε παγκόσμιο επίπεδο. Η πολυγλωσσία της ήταν ένα διπλωματικό υπερόπλο. Απολύτως. Είχε την ικανότητα να διαπραγματεύεται πρόσωπο με πρόσωπο. Εντάξει. Έχουμε λοιπόν την εικόνα μιας απίστευτα μορφωμένης, πολύγλωσσης και στρατηγικά σκεπτόμενης ηγεμόνας. Πώς φτάσαμε λοιπόν σε αυτή την εικόνα της μοιραίας γυναίκας που χρησιμοποιεί την ομορφιά της για να χειραγωγεί τους άντρες? Φτάσαμε μέσα από μια από τις πιο επιτυχημένες εκστρατείες προπαγάνδας στην ιστορία. Αυτή η εικόνα είναι σχεδόν εξ ολοκλήρου ρωμαϊκή κατασκευή. Προέρχεται δηλαδή από τους νικητές? Ναι, από τον μεγάλο της αντίπαλο, τον Οκταβιανό, που αργότερα έγινε ο αυτοκράτορας Αύγουστος. Έχτισε ολόκληρη την πολιτική του καριέρα, δαιμονιοποιώντας την. Είναι κλασική τακτική, σωστά. Αντί να επιτεθεί στον πολιτικό σου αντίπαλο, τον Μάρκο Αντώνιο, επιτίθεσε στην ξένη σύμμαχό του. Ακριβώς. Μετέτρεψε έναν ρωμαϊκό εμφύλιο πόλεμο σε έναν πόλεμο της Ρώμης εναντίον μιας επικίνδυνης εξωτικής μάγισσας. Η προπαγάνδα του την αποκαλούσε Regina Meretrix, δηλαδή πόρνη βασιλίσσα. Και τι ξέρουμε πραγματικά για την εμφάνισή της, πέρα από τον μύθο? Κοίτα, τα πιο αξιόπιστα στοιχεία που έχουμε είναι τα νομίσματα της εποχής της, τα πορτρέτα που απεικονίζουν την ίδια. Και τι δείχνουν αυτά τα νομίσματα? Δείχνουν μια γυναίκα με έντονα ελληνιστικά χαρακτηριστικά. Γαμψή μύτη, δυνατό πηγούνι, μεγάλα μάτια. Σίγουρα δεν είναι η εικόνα της Elizabeth Taylor που έχουμε στο μυαλό μας. Βέβαια, θα μπορούσε και αυτό να είναι ένα είδος προπαγάνδας, από την πλευρά της αυτή τη φορά. Πώς το εννοείς? Ίσως να ήθελε να προβάλλει μια πιο αυστηρή, σχεδόν ανδρική εικόνα, για να μοιάζει με τους ισχυρούς προγόνους της και να επιβληθεί σε έναν ανδροκρατούμενο κόσμο. Αυτή είναι μια εξαιρετική παρατήρηση. Απολύτως. Ο σκοπός δεν ήταν ο ρεαλισμός, αλλά η προβολή της δυναστικής νομιμότητας. Έλεγε ουσιαστικά «εγώ είμαι η συνεχίστρια αυτής της δυναστείας». Άρα, ενώ η Ρώμη ασχολείται με την εμφάνισή της, τι
κάνει στην πραγματικότητα η Κλεοπάτρα? Κυβερνά και μάλιστα κληρονόμησε ένα βασίλειο στα πρόθυρα της κατάρρευσης, με τεράστια χρέη, εσωτερικές διαμάχες, ακόμα και λοιμό. Και δεν περίμενε απλώς έναν σωτήρα. Καθόλου. Όταν οι σύμβουλοι του αδελφού της την έδιωξαν, πήγε στη Συρία, συγκέντρωσε τον δικό της στρατό και επέστρεψε για να διεκδικήσει τον θρόνο της. Έγινε η ίδια πολέμαρχος. Και όταν πήρε την εξουσία, εφάρμοσε αμέσως οικονομικές μεταρρυθμίσεις, άλλαξε τη φορολογία, έκανε νομισματική μεταρρύθμιση για να πληρώσει τον στρατό. Και διαχειρίστηκε έναν λοιμό. Ναι, ελέγχοντας αυστηρά τη διανομή των σιτηρών από τις βασιλικές αποθήκες. Ήταν μια hands-on manager που λένε. Υπάρχει και εκείνος ο περίφημος Πάπυρος, σωστά, που το αποδεικνύει αυτό. Μάλιστα, ένας Πάπυρος από το 33 π.Χ. Είναι ένα βασιλικό διάταγμα και στο κάτω μέρος, με διαφορετικό γραφικό χαρακτήρα, υπάρχει μία λέξη, γυναίστοη. Ας γίνει. Οι ειδικοί πιστεύουν ότι είναι η ιδιόχειρη υπογραφή της, η προσωπική της έγκριση. Αυτό είναι απίστευτο. Μια λέξη που αποδεικνύει ότι δεν ήταν απλώς μια βασιλίσσα σύμβολο. Ήταν ενεργά μπλεγμένη στη διοίκηση, μέχρι την τελευταία λεπτομέρεια. Και αυτή η πρακτική προσέγγιση καθορίζει και τις συμμαχίες της. Με τον Ιούλιο Καίσαρα, για παράδειγμα, δεν ήταν απλώς ένας έρωτας. Ήταν μια συμφωνία αμοιβαίας ανάγκης. Ακριβώς. Ο Καίσαρας χρειαζόταν τον πλούτο της Αιγύπτου Και εκείνη χρειαζόταν τη στρατιωτική του δύναμη για να εξασφαλίσει τον θρόνο της. και ο γιος τους, ο Καισαριών, δεν ήταν απλώς ένα παιδί. Ήταν μια πολιτική πράξη. Η Κλεοπάτρα οραματιζόταν μια ελληνορωμαϊκή δυναστεία που θα ένωνε την Ανατολή και τη Δύση. Ένα σχέδιο τεράστιας τόλμης, το οποίο όμως κατέρευσε με τη δολοφονία του Καίσαρα. Και τότε στράφηκε στον Μάρκο Αντώνιο. Και πάλι, η βάση ήταν στρατηγική. Ο Αντώνιος χρειαζόταν τα χρήματα και τον στόλο της για την εκστρατεία του κατά των Πάρθων. Και εκείνη χρειαζόταν την προστασία του για να διατηρήσει την ανεξαρτησία της Αιγύπτου. Αυτό μας φέρνει στην κορυφόφυση της πολιτικής της καριέρας, τις λεγόμενες δωρεές της Αλεξάνδρειας. Το 34 π.Χ. Ναι, σε μια τεράστια δημόσια τελετή, ο Αντώνιος και η Κλεοπάτρα ανακηρύσσουν τους εαυτούς τους και τα παιδιά τους ηγεμόνες ολόκληρης της Ανατολής. Η Κλεοπάτρα παίρνει τον τίτλο Βασίλισσα των Βασιλέων. Αυτό δεν είναι απλώς μια τελετή. Είναι μια ευθεία πρόκληση στη Ρώμη. Ξανασχεδιάζουν τον χάρτη του κόσμου με κέντρο την Αλεξάνδρεια, όχι τη Ρώμη. Και ο Οκταβιανός στη Ρώμη βρίσκει την τέλεια ευκαιρία. Χρησιμοποιεί αυτό το γεγονός για να πείσει τη Σύγκλιτο ότι ο Αντώνιος έχει προδώσει τη Ρώμη. Και πολύ έξυπνα κηρύσσει τον πόλεμο μόνο στην Κλεοπάτρα. Μετατρέπει τον εμφύλιο σε πόλεμο εναντίον ξένης απειλής. Το τέλος βέβαια είναι γνωστό. Η ήττα στο Άκτιο, η εισβολή στην Αίγυπτο. Και φτάνουμε στον θάνατό της. Ο μύθος με την ασπίδα. Ένας πολύ ισχυρός μύθος, αλλά πιθανότατα όχι αληθινός. Γιατί? Για δύο λόγους. Πρώτον, ο συμβολισμός ήταν πολύ βολικός για τους Ρωμαίους. Η κόμπρα ήταν σύμβολο της εξουσίας των Φαραώ. Το να πεθάνει από το ίδιο τους το σύμβολο ήταν, ας πούμε, μια ποιητική ηρωνία. Και ο δεύτερος λόγος? Ο πρακτικός, ο θάνατος από δάγωμα φιδιούν είναι συχνά αργός και επώδυνος. Ένας συνδυασμός δηλητηρίων όπως το κόνιο θα της εξασφάλιζε έναν γρήγορο και αξιοπρεπή θάνατο. Κάτι που ταιριάζει περισσότερο στον χαρακτήρα της. Άρα η αυτοκτονία της δεν ήταν μια πράξη απόγνωσης. Όχι. Ήταν η τελευταία της πολιτική πράξη. Μια πράξη ανυπακοής. Αρνήθηκε στον Οκταβιανό τη μεγαλύτερη νίκη του. Να την περιφέρει αλυσοδεμένη στον θρίαμβό του στη Ρώμη. Ακριβώς. Έλεγξε η ίδια την έξοδο της από την ιστορία. Και, κατά κάποιον τρόπο, κέρδισε την τελευταία μάχη. Με τον θάνατό της όμως, η αφήγηση πέρασε στα χέρια των εχθρών της. Εντελώς. Αλλά σήμερα, οι ιστορικοί, κοιτάζοντας πέρα από τις ρωμαϊκές πηγές, εξετάζοντας παπύρους, νομίσματα, επιγραφές, αποκαθιστούν σιγά-σιγά την πραγματική της εικόνα. Και είναι ενδιαφέρον ότι άλλες παραδόσεις, όπως οι μεσαιωνικές αραβικές πηγές, τη θυμούνται όχι ως ερωμένη, αλλά ως λόγια, φιλόσοφο και επιστήμονα. Διατήρησαν μια πτυχή της που η Δύση υπό την επίρρεια της ρωμαϊκής προπαγάνδας είχε ξεχάσει τελείως. Συνοψίζοντας λοιπόν, η Κλεοπάτρα δεν ήταν η καρικατούρα που μας παρουσίασαν. Ήταν μια από τις πιο μορφωμένες, ευχυείς και ικανές ηγεμόνες της εποχής της. Η πτώση της δεν οφειλόταν σε προσωπική αποτυχία, αλλά στη συντριπτική στρατιωτική δύναμη της Ρώμης.
Η ιστορία της μας διδάσκει πόσο σημαντικό είναι να εξετάζουμε τις πηγές κριτικά και να ψάχνουμε την αλήθεια πέρα από τις αφηγήσεις των νικητών. Ακριβώς. Η αλήθεια κρύβεται συχνά στις λεπτομέρειες που οι νικητές επιλέγουν να αγνοήσουν. Και για να κλείσουμε, ας θυμηθούμε κάτι σχετικό. Η μάθηση είναι σαν την κοπηλασία ενάντια στο ρεύμα. Μόλις σταματήσεις, πας πίσω. Ας συνεχίσουμε λοιπόν να εξερευνούμε την ιστορία με περιέργεια και κριτική σκέψη. Μια πολύ ωραία σκέψη. Σας ευχαριστούμε που ακούσατε. Αυτό ήταν το The Languageer, Comprehensible Input for Learners.